Γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια ιδιαίτερη πίτα με κολοκύθα κίτρινη. Θα ανοίξουμε δικό μας φύλλο. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Εδώ έχω 500 γραμμάρια αλεύρι. Αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα στύψω λεμόνι. Το λεμόνι το στύβουμε για την τραγανότητα. 220 γραμμάρια νερό. 50 γραμμάρια ελαιόλαδο, αλάτι, μισό κουταλάκι του γλυκού και ζυμώνουμε. Εάν το νεράκι σας είναι και λίγο χλιαρό θα είναι ακόμα καλύτερα. Θα έχουμε ένα ζυμάρι το οποίο δεν θα κολλάει στα χέρια μας. Ναι, είναι λίγο σφιχτό, όμως όταν θα το αφήσετε να ξεκουραστεί λιγάκι θα μαλακώσει και θα ανοίξει μια χαρά. Έτσι. Τώρα είναι επειδή το ταλαιπωρούμε. Βλέπετε. Σας είπα ότι θα έχουμε ένα ζυμαράκι το οποίο δεν θα κολλάει στα χέρια μας. Θα το αφήσουμε τώρα σκεπασμένο λιγάκι να ξεκουραστεί και εμείς θα συνεχίσουμε με τη γέμιση. Πάμε να ξεκινήσουμε για τη γέμιση. Θα βάλουμε 70 γραμμάρια ελαιόλαδο. Ίσα να σκεπάσουμε τον πάτο του τηγανιού μας. Ένα κρεμμύδι ξερό, πολτοποιημένο. Τρία-τέσσερα κρεμμυδάκια φρέσκα. Και περιμένουμε να σουταριστούν λιγάκι. Την πίτα αυτή την φτιάχνουν πάρα πολύ στην Πελοπόννησο, έτσι. Βάζουν όμως μέσα τραχανά, βάζουν μέσα αυγά, γάλα. Εγώ δεν θα την κάνω έτσι, θα την κάνω τελείως διαφορετικά. Θα τη δείτε σε λίγο. Εδώ έχω τριμμένη στο χοντρό του τρίφτη 1000 με 1200 γραμμάρια κολοκύθα κίτρινη. Κολοκύθα κίτρινη μπορείτε να βρείτε στα σούπερ μάρκετ, μπορείτε να βρείτε παντού. Λοιπόν, εφόσον σοταρίστηκε λιγάκι θα ρίξουμε μέσα στο τηγάνι την κολοκύθα, γιατί θέλουμε να μαραθεί λιγάκι. Θα βάλουμε αλάτι, μην το παρακάνετε γιατί θα μπει τυρί φέτα μέσα. Πιπέρι. Ένα γεμάτο κουταλάκι του γλυκού αλάτι, πιστεύω ότι είναι μια χαρά. Έτσι, γιατί είπαμε θα μπει μέσα και η φέτα η οποία είναι αλμυρή. Λοιπόν, 2-3 λεπτά πριν το βγάλουμε θα βάλουμε 2 κουταλιές της σούπας άνηθο, λίγο μαϊντανό για χρώμα, κλείνουμε τη φωτιά μας. Θα μεταφέρουμε σε ένα μπολ γιατί θέλουμε να κρυώνει. Έχω μοιράσει το ζυμαράκι μας σε 5 κομμάτια, τα οποία θα τα βάλω στην άκρη.
Βάζουμε αλευράκι και πάμε σιγά σιγά. Θα πάρουμε ένα ταψάκι, τριαντάρι, θα ρίξουμε λάδι, μην μου ξεχνάτε να λαδώνετε, είναι σημαντικό, δεν θα σας ψηθεί το φύλλο αν δεν βάλετε. Το αφήνουμε στην άκρη, παίρνουμε ένα άλλο. Βάζουμε αλεύρι. Έχουμε ανοίξει και το επόμενο φύλλο, βάζουμε ελαιόλαδο, σκεπάζουμε, δημιουργούμε μία φωλιά για να μπει η γέμισή μας μέσα, θα λαδώσουμε πάλι. Θα πάρουμε τη μισή γέμισή μας. Πω μου σκοβουλάει. Βάζουμε τη ρυφέτα. Πάμε να ανοίξουμε τώρα ένα ακόμα φύλλο. Λοιπόν, να σας πω και δύο μυστικά για να μπορέσετε να ανοίξετε όλοι και όλες φύλλο. Δεν χρειάζεται να πιέζετε, εντάξει, αυτό το χαϊδεύετε, το φύλλο το χαϊδεύετε. Εάν αρχίσετε και το πιέζετε θα αρχίσει να σας μαζεύει και να ανοίγει. Ένα ωραίο φύλλο, βλέπετε, ανοίγει με χάιδεμα. Δεν θέλει να το πιέσετε έτσι δυνατά, τίποτα, τόσο όσο. Δηλαδή το χαϊδεύουμε και αυτό ανοίγει μόνο του. Περισσότερες νοικοκυρές νομίζοντας ότι πάμε ότι όταν το πιέζουμε πάρα πολύ επάνω στο ξύλο ανοίγει πιο εύκολα, είναι λάθος. Όσο το πιέζεις τόσο υπάρχει μεγάλη περίπτωση να σου κολλήσει το φύλλο επάνω το ένα επάνω στο άλλο και να μην κάνεις δουλειά. Βλέπετε? Και εγώ δεν ήξερα να ανοίγω φύλλο. Όταν όμως κάτι το αγαπάς, μαθαίνεις. Απλώνουμε λαδάκι. Μην το ξεχνάτε, το λάδι είναι σημαντικό, έτσι. Με το λάδι ψήνεται το φύλλο. Θα ρίξουμε όλη την υπόλοιπη γέμιση. Τυράκι. Μπορείτε, αν θέλετε, αν δεν σας αρέσει η φέτα, μπορείτε να μην τη βάλετε και καθόλου, έτσι. Είναι τόσο αρωματικό η γέμιση που δεν χρειάζεται να βάλεις πάρα πολύ φέτα για να δώσει νοστιμιά. Τώρα αυτό είναι στην κρίση σας.
Έτσι, 400 γραμμάρια φέτα. Τώρα θα πάω να ανοίξω άλλα 2 φύλλα για να τα βάλω από πάνω. Λοιπόν, έχω βάλει ήδη το ένα φύλλο. Δαδώνουμε το φύλλο μας καλά. Θα πάρετε τώρα όλα τα φύλλα μαζί . Βάζουμε λάδι. Ανάβουμε το φούρνο μας 200 βαθμούς αντιστάσεις. Περιμένουμε να ζεσταθεί ο φούρνος μας. Ζεστάθηκε ο φούρνος μας. Έχω κόψει με ένα μαχαιράκι. Ψεκάζουμε νερό και θα ψήσω περίπου 1 ώρα 180 βαθμούς αντιστάσεις. Εντάξει. Η πιτούλα μας είναι έτοιμη όπως βλέπετε. Είναι πεντανόστιμη, πιστέψτε με. Να τη φτιάξετε όλοι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.